στην νεολαία ως καλοπερασάκιαδες. Δεν είναι έτσι. Απλώς βαφτίζομαι, ίσως απογοητευθήκατε από το σύνολο αυτών των ενεργειών αυτού ή του τοπικού παράγοντα ή του πανελλαδικού παράγοντα, ο οποίος λεγόταν κυβέρνηση ή γενικά διοίκηση. Αλλά αυτό πρέπει να το εκφράσετε, συμμετέχοντας. Αυτή είναι η διαφορά η δική μου, δεν ξέρω πώς εκφράζονται οι άλλοι πολίτες. Πρέπει να συμμετέχετε είτε μεμονωμένα είτε ομαδικά, με κάποιους φορείς. Ο ίδιος είπατε στην αρχή της εισήγησής σας ότι παλιότερα προσπαθούσατε να μαζέψετε μαθητές και δεν τους βρίσκατε. Άρα βλέπετε ότι τον τελευταίο καιρό λόγω των εξελίξεων και επειδή έχουμε ζοριστεί, να πω, οι ίδιοι μας, γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε να συμμετέχουμε όλο και πιο ενεργά. Αυτό είναι το ευχαριστώ. Γιατί ας πούμε, ανασκόπησα το παρελθόν. Γιατί έτσι ήταν. Έφτασε σε μια στιγμή που δεν έρχονταν κανένα στις συγκεντρώσεις που κάναμε. 5-6 άτομα ερχόταν, εκ των οποίων τα 3 ήταν πάνω από 35 ετών και τα 2 ήταν κάτω από 30 για να γίνει το Συμβούλιο Νεολαίας. Και είπα, πάτε σε κάθε χώρο που συχνάζει η νεολαία και κάνετε εκεί εκλογές. Και δεν κάποιος καλά, 15 άτομα είναι, 15 εκλογές. 15 αμελές σας γίνει. Δεν με πειράζει, αρκεί να έρθουν τα παιδιά. Είχε ένα ενδιαφέρον που σας είπα το 7. Μαζευτήκαν μέχρι που έγινε στο Διοικητικό Συμβούλιο, ορίστηκε ο πρόεδρος και τα μέλη και εξαφανίστηκαν, δεν ξέρω αν πάτησαν από το 2007, από την άνοιξη του 2007. Αλλά πρέπει η συμμετοχή σας να είναι καθημερινή. Καθημερινή. Και έτσι αποκτάτε και την εμπειρία και να μπορείτε να κολλάτε, ας πούμε, στη λαϊκή, στον τύπο οποιονδήποτε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Ναι, βεβαίως. Το όνομά σας παρακαλώ. Εγώ θέλω να αναφερθώ σε αυτό που είπατε πριν. Ονομάζομαι Δέσποινα Καγιαννίδου, είμαι από το Γενικό Λύκειο Σκύδρας. Και θέλω να αναφερθώ σε αυτό που είπατε πριν, ότι πρέπει να εκφράζουμε την άποψή μας σε επώνυμα. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με αυτό. Αλλά πολλοί άνθρωποι φοβούνται, γιατί πλέον ζούμε σε μια εποχή που φοβόμαστε να πούμε ναι.